Άντε πάμε. Γεια σε ένα σάπα από το κουμπάρο να πάμε. Άντε πάμε να. Γεια σας. Είμαι ο Θωμάς. Είμαι 35 χρονών και είμαι μοντέλο. Πάμε σιγά σιγά. 15 χρονών και είναι μοντέλο. Είναι ο Γιώργος ο Γεμινής παρακαλώ. Ο Γιώργος ο Παϊτέρης, ο Θωμάς ο Παϊτέρης και ο Τσατσιγάρος. Να διώξω τον πονοκέφαλο. Να διώξω τον πονοκέφαλο μωρό που με τσεκουρώνει η ύπουλα. Ένα τσιγαράκι ρε φίλο. Τα μαρταλάκια στην ταράτσα είναι απλωμένα. Όμως εσύ στιγμή μωρή δεν νοιάστηκες για μένα. Ένα τσιγάρο ρε φίλε. Ένα τσιγάρο. Να διώξω τον πονοκέφαλο μωρέ που με τσεκουρώνει. Δώσε το ένα τσιγάρο ρε. Είναι τσιγάρο. Έχει α? Α, Έλα μωρό μου. Έλα μωρό μου. Έλα. Είμαι σύνταγμα. Για πάρτε τη. Και μαλάκα, τρέλα. Κοιτάξτε με τα λίγο. Τα λίγο για να σας γύρω.